Λάτσε ζητάει Dubai chocolate έχουμε. Τι στο καλό, προηγουμένως είχα βάλει. Λες να τελείωσαν, πάω να δω. Ρε εσύ ναι, τελείωσε. Προηγουμένως είχα βάλει 3 κυβότια. Πάω να φέρω. Έλα, οκ, μπήκανε. Ας έρθει. Ρε εσύ Άννα, έβαλες, γιατί πάλι με ρωτάνε για το Dubai. Καλά, δεν το πιστεύω. Έλα ρε εσύ, πάλι τελείωσε. Ναι, πάω να φέρω. Τι να πω ρε παιδί μου. Λίγο να περάσω. Ωραία. Ωραία, βάζω πάλι. Πες τους να έρθουνε. Ρε εσύ Άννα, έβαλες, πάλι με ρωτάνε. Βάζω πάλι, συνάδελφε. Ωραία. Α, είχε και ένα. Τι είναι αυτό. Έλα, συνάδελφε. Ζάχαρη ψηλή. Και έχω βάλει, αλλά για να μην με φάει